Ορθή ακούσαμε το Άγιο Ευαγγελίου, ειρήνη πάση. Εκ του κατά Ιωάννη την Άγιο Ευαγγελίου, ανάγνωσμα πρόσκομαι. Δόξα Κύριε, δόξα. Εν αρχήν ο Λόγος, και ο Λόγος είναι προς τον Θεό, και Θεός είναι ο Λόγος, ούτως είναι εν αρχή προς τον Θεό, πάντα δι' αυτού εγένετο, και χωρίς αυτού εγένετο ουδέν, ο γέγονε, εν αυτό ζωή, και η ζωή είναι το φως των ανθρώπων, και το φως εν τη σκοτία φαίνει, και η σκοτία αυτού κατέλαβε. Εγένετο άνθρωπος απεσταλμένος παρά Θεού όνομα αυτό Ιωάννης, ούτως ήλθεν εις μαρτυρίαν, ή να μαρτυρήσει περί του φωτός, ή να πάντες πιστεύσωσι δι' αυτού, ούκ είναι εκείνος το φως, αλλή να μαρτυρήσει περί του φωτός, είναι το φως το αληθινόν, ο φωτίζει πάντα άνθρωπον ερχόμενο εις τον κόσμο. Εν το κόσμο είναι, και ο κόσμος δι' αυτού εγένετο, και ο κόσμος αυτόν ουκ έγνω. Εις τα ίδια ήλθε, και οι ίδιοι αυτόν ου παρέλαβον. Όσοι δε έλαβον αυτόν, έδωκεν αυτής εξουσία, τέκνα Θεού γενέστε, της πιστεύω συνεις το όνομα Αυτού. Ή ουκ εξαιμάτων ουδέ εκθελήματος σαρκός, ουδέ εκθελήματος ανδρός, αλλά εκ Θεού εγεννήθησαν. Και ο Λόγος σάρξε γένετο και εσκήνωσεν εν ημίν, και έθεας άμεθα τη δόξαν αυτού, δόξαν ως μονογενούς παραπατρός, πλήρης χάριτος και αληθείας. Ιωάννης μαρτυρεί περί αυτού και κέκραγε λέγον, ούτως ειν ον ύπον, ο πίσω μου ερχόμενος, έμπροσθεν μου γέγονε, ότι πρώτος μου ειν, και εκ του πληρώματος αυτού εμείς πάντες ελάβομεν, και χάριν αντί χάριτος, ότι ο νόμος δια Μωσέως εδόθη, η χάρις και η αλήθεια, δια Ιησού Χριστού εγένετο. Πανηγυρίζουμε, αγαπητοί αδελφοί, σήμερα η χάρις και η αλήθεια δια Ιησού Χριστού εγένετο. Ο Κύριος είναι η πηγή της ζωής, ο νικητής του θανάτου, η πηγή της χαράς, και οφείλουμε και εμείς να χαίρομαι μαζί Του, όπως λέγει ο Άγιος Νικόδημος στην 32η μελέτη Του που έχει στην Ανάσταση του Κυρίου. Και λέγει ότι πρέπει και εμείς να χαρούμε, να συγχαρούμε με τον Αναστάντα Χριστόν. Πρέπει να χαρούμε και με την Αγιωτάτη Μητέρα Του. Πρέπει να χαρούμε, να συγχαρούμε και με το σώμα μας. Και τα ερμηνεύει όλα αυτά θεολογικότατα και τα στηρίζει θεολογικότατα. Εμείς έχουμε ασχοληθεί με αυτά και στο παρελθόν. Σήμερα θα εστιάσουμε στο δεύτερο, ότι πρέπει να χαρούμε μαζί με την υπεραγία Θεοτόκο την Ανάσταση του Υιού της. Συλλογή σου, λέγει ο Άγιος Νικόδημος, αγαπητέ, ότι έχουμε χρέος να συγχαρώμεν με την Παναγία Παρθένο, η οποία όταν είδε τον θείον Υιόν της όπου ανέστη, εγέμισε παρευθύς από τόση μεγάλη χαρά, όση ήταν μεγάλη και η λύπη, η θλίψης
που εδοκίμασε προηγουμένως, εις τα πάθη του. Η πόνη αυτής και οι θλίψεις μετριούνται από τη γνώση που είχε της απείρου αξιότητος του ενσαρκωμένου λόγου. Είχε γνώση υπεραγία Θεοτόκος ποιος ήταν ο Υιός της, ότι ήταν απείρως άξιος για κάθε τιμή και δόξα και όχι για αυτό που υπέστη την ύψιστη ατιμία και την σταύρωση και την ταφή και τον θάνατο. Τη σταύρωση και το θάνατο και την ταφή. Γνώριζε από την αγάπη που είχε εις Αυτόν και γι' αυτό και πονούσε πάρα πολύ όταν έβλεπε τον Υιό της να πάσχει. Από την αγάπη που είχε σε Αυτόν όχι μόνο ως Θεό ομού και ως γέννημα των σπλάχων της, αλλά και ως μονογενή αυτής Υιόν και ως μόνη ούσα μήτηρα αυτού χωρίς πατρός. Τα οποία όλα αυτά δεν άφηναν την αγάπη της να μοιραστεί σε άλλα πράγματα. Μία γυναίκα που έχει άνδρα και παιδιά μοιράζει την αγάπη της στον άνδρα και στα παιδιά της. Η υπεραγία Θεοτόκος δεν είχε παιδιά παρά μόνο τον Κύριο ημών Ιησού Χριστό και δεν είχε άνδρα. Όλη της λοιπόν η αγάπη ήταν στον Υιόν της. Γι' αυτό λέγει ο Άγιος ότι η αγάπη της ήταν πάρα πολύ μεγάλη. Τον αγαπούσε όχι μόνο ως Θεόν της, αλλά και ως γέννημα των σπλάχνων της και δεν είχε με κάποιον άλλον να μοιραστεί την αγάπη της, αλλά όλη της η αγάπη ήταν στον Υιόν της τον μονογενή, γιατί ήταν μόνη αυτή η μητέρα χωρίς να υπάρχει πατέρας. Και ο Υιός ήταν μονογενής, δεν υπήρχε άλλο παιδί. Η αγάπη της λοιπόν εξαιτίας αυτών όλων πολλαπλασιαζόταν εις μόνον το γλυκήν της Υιόν. Όθεν επειδή και τον εγνώριζε περισσότερο, τον αγαπούσε και περισσότερο, παρά όπου τον εγνώριζαν και τον αγαπούσαν όλοι οι άγγελοι στον ουρανό. Επομένως, είναι ακόλουθο να πούμε ότι η Παναγία Παρθένος έπαθε στο πάθος του γιού της περισσότερο από εκείνο που έπαθαν όλα μαζί τα κτίσματα, γιατί τον αγαπούσε περισσότερο από όλα. Και ότι η λύπη της δεν ευρίσκει άλλη παρόμοια για να συγκριθεί εκτός από τη λύπη που δοκίμασε ο αγαπημένος της Ιησούς. «Και σου δε αυτής την ψυχήν διαλεύσεται ρομφαία», είχε προφητεύσει ο Θεοδόχος Σιμεών και η προφητεία του επαληθεύθηκε. Πράγματι πέρασε ρομφαία, ξύφος, την ψυχή της Παναγίας μας όταν είδε το πάθος του μονογενούς της Υιού. Αφού όμως αυτή πρώτη επήγε κατά το μεσονύκτιο για να θεωρήσει τον τάφον του Υιού της και αφού για αυτή και μόνη έγινε ο σεισμός και ο Αρχάγγελος Γαβριήλ, ο συνήθις διακονητής και τροφεύς και ευαγγελιστής της, κατέβηκε από τους ουρανούς και εκείλησε την πέτρα από την πόρτα του τάφου και κάθισε πάνω σε αυτήν αστραπόμορφος και χιονοειδέστατος, όπως λέγει το Ιερό Ευαγγέλιο, άγγελος γαρ Κυρίου, κατά βάση εξ ουρανού, προσελθόν, απεκύλησε τον λίθον από της θύρας και κάθετο επάνω αυτού. Ειν δε η ιδέα αυτού ως αστραπή και το ένδυμα αυτού λευκών ως ήχιον. Ποιος ήταν αυτός ο άγγελος? Ήταν ο Αρχάγγελος Γαβρίλ, ο οποίος κατέβηκε από τον ουρανό και κύλησε τον Μέγα Λίθο από την θύρα του μνήματος του Κυρίου. Και αυτό μας το βεβαιώνουν πολλά ασματικά τροπάρια της Αγίας μας Εκκλησίας.
Αφού λέγω κατέβει ο Θείος Γαβρίλ, ο πώς μετετράπει ευθύς εις υπερβολική χαρά η υπερβολική λύπη της Θεοτόκου, ο πόσο ηγαλίασε το πνεύμα της όταν είδε ότι για αυτήν μόνην ανοίχθηκε ο τάφος του Υιούς της, καθώς γάρ δια την Θεοτόκον ανοίχθηκαν στους ανθρώπους τα ουράνια και τα επίγεια. Έτσι και για την Θεοτόκο ανοίχθηκε ο ζωοποιός τάφος του Κυρίου, όπως λέγει ο Μέγας της Θεσσαλονίκης Γρηγόριος, ο Άγιος Γρηγόριος ο Παλαμάς. Εμή δε δοκί και δι' αυτήν πρώτην των ζωηφόρων εκείνων ανοιγήνε τάφων. Μου φαίνεται, λέει ο Άγιος Γρηγόριος, ότι για αυτήν, η οποία πρώτη πήγε στο μνημείο μέσα στη βαθιά νύχτα, για αυτήν ανοίχθηκε ο τάφος, για αυτήν πρώτη ανοίχθηκαν τα πάντα. Δι' αυτής πάντα ημίνη νέοκτε, για μέσω αυτής ανοίχθηκαν τα πάντα, όσα επάνω στον ουρανό άνω και όσα επί της γης κάτω. Και όταν αυτή πρώτη εθεώρησε την Ανάσταση του Υιού της, ω πόσο εφράνθη όταν πλησιάζουσα εις τον αγαπητόν της Ιησούν, έπιασε με άκρα ευλάβεια και αγάπη τους Αγίους του Πόδας και τους επροσκύνησε. Και όταν είδε γεμάτα από θείο φως και από τις Αναστάσεως τα μέλη του Γλυκυτάτου της Υιού, τα οποία προλίγου ήσαν όλα καταξυχισμένα, όλα άτιμα και ανίδεα, χωρίς είδος, χωρίς κάλος, χωρίς ομορφιά, καταταλαιπωρημένα, καταξυχισμένα, μέσα στα αίματα και στις πληγές. Μάλιστα δε εξαιρέτως, πόσο χάρηκε όταν άκουσε από το θείο στόμα του Υιού της τον χαροποιόν εκείνο λόγο που της είπε. Τι είπε? Το χαίρε. Μολονότι και ο Ευαγγελιστής Ματθαίος αναφέρει ότι ήταν μαζί της και η Μαγδαληνή Μαρία και έπιασε και αυτή τα πόδια του Κυρίου και το χαίρε άκουσε και αυτή, με σκοπό να μην αμφιβάλλεται η Ανάσταση του Κυρίου, μαρτυρουμένη από μόνη τη Θεία Μητέρα Του για τη φυσική οικειότητα, όπως λέγει ο Άγιος Γρηγόριος Θεσσαλονίκης, μαζί και ο Ξανθόπουλος στο Συναξάρι του Πάσχα. Αποδεικνύει αυτό ισχυρός. Δηλαδή, ο κόσμος θα μπορούσε εύκολα να αμφισβητήσει τη μαρτυρία της Παναγίας αν ήταν μόνη της και θα έλεγε, καλά τώρα, η μητέρα του ήταν, μας λέει, φαντασιώσεις. Αλλά ήταν μαζί και η Αγία Μαρία Μαγδαληνή, για να είναι αναμφισβήτητο το θαύμα της εμφάνισης του Αναστάντος Χριστού. Και λοιπόν, ποιος νους μπορεί να καταλάβει τι λογής τελειώτης αγάπης και χαράς απέρασεν αναμεταξύ της Θεοτόκου και του Χριστού, αναμεταξύ μιας τιάφτης μητρός και ενός Τιού του Υιού. Επομένως, αν η Θεοτόκος είναι φυσική μεν μητέρα του Χριστού, θετή δε και πνευματική μητέρα όλων των χριστιανών και τιάφτη μήτυρ ώστε όπου, καθώς ο Χριστός μας παραγγέλει να μην καλέσουμε Πατέρα στη γη, επειδή κυρίως ένας είναι ο Πατήρ μας, ο Υπουράνιος, και Πατέρα λέει μη καλέσετε ημών επί της γης. Εις γαριστήν ο Πατήρ ημών, ο εν της ουρανής. Έτσι έχουμε δίκαιο να πούμε και ότι εμείς μητέρα άλλη κυρίως δεν έχουμε, ημί την Θεοτόκον. Αν λέγω λοιπόν η Θεοτόκος είναι η μητέρα των χριστιανών, χρεωστείς και εσύ αδελφέ ως χριστιανός και Υιός της Παρθένου να συγχαρείς στην μεγάλη αυτή χαρά της. Γιατί αν ίσως και εις καιρόν της τόσης της ευτυχίας
Εσύ δεν θα ήθελες να συγχωρείς με την Παναγία, οπωσδήποτε θα φανείς ανάξιος της αγάπης της. Και αν φανείς ανάξιος της αγάπης της, θα φανείς ανάξιος και για να δεχθείς να γίνεις δεκτός κάτω από τη σκέπη της. Και αν αυτή η Κοινή Μητέρα δεν σε δεχθεί κάτω από τη σκέπη της, αλίμονος εσένα. Ποια ελπίς πλέον θα σου μείνει για τη σωτηρία σου, επειδή αυτή είναι η μητέρα της ελεημοσύνης και διαμέσου των χειρών αυτής περνούν όλες οι χάριτες του Θεού, τόσο εις τον ουρανό όσο και στη γη, τόσο στους αγγέλους όσο και στους ανθρώπους. Ο Θεός όλες τις χάριτές Του, όλα τα δώρα Του, τα δίνει δια της Θεοτόκου και στους αγγέλους και στους ανθρώπους. Αυτή μόνη γάρ με θόριον γενωμένη αναμεταξύ του Θεού και των κτισμάτων λαμβάνει από την τρισήλιον θεαρχία όλες τις υπερφυσικές δωρεές και χαρίσματα από την Αγία Τριάδα. Η Παναγία μας λαμβάνει όλα τα υπερφυσικά δώρα και χαρίσματα και τα μεταδίδει ως φιλανθρωποτάτη βασίλισσα σε όλες τις τάξεις των αγγέλων και των ανθρώπων, κατά την αναλογία της αγάπης που έχουν προς αυτήν, ώστε αυτή μόνη είναι και ο ταμιούχος, εν ταυτό και ο χορηγός του πλούτου της θεότητος. Και χωρίς τη μεσητεία της δεν μπορεί να πλησιάσει κάποιος τον Θεό, ούτε άγγελος, ούτε άνθρωπος, όπως περί αυτής υψηφορεί ο Μέγας Γρηγόριος ο Παλαμάς, Αρχιεπίσκοπος Θεσσαλονίκης. Ας χαρούμε λοιπόν χρεωστικώς με την Παναγία Μητέρα μας και Μητέρα του Θεού μας, για να έχουμε κι εμείς ελπίδα να είμαστε κάτω από τη σκέπη της και να λάβουμε από τα δώρα της, τα οποία λαμβάνει από την Παναγία Τριάδα και τα δίδει σε όλους όσοι την αγαπούν, κατά την ολογία της αγάπης που έχουν σε αυτήν. Και ας πανηγυρίσουμε μαζί με την Παναγία μας και ας φροντίσουμε να ευαριστήσουμε σε αυτήν, κάνοντας υπακοή στον Υιόν της, όπως και αυτή έκανε τέλεια υπακοή στην Παναγία Τριάδα. Ας φροντίσουμε με την κατά Χριστό ζωή μας, με την αληθινή μετάνοιά μας, με την αγνότητα και την ταπείνωση, να τις ομοιάσουμε, έτσι ώστε να είμαστε πραγματικά γνήσια παιδιά της, αντάξια μιας τέτοιας μητέρας που είναι ανωτέρα όλων των αγγέλων. Και ας την παρακαλούμε να μας σκεπάζει πάντοτε και να μας αξιώνει με τις πρεσβείες της των θείων χαρίτων και δωρεών. Γιατί, όπως είπαμε, όλα τα δώρα ο Θεός τα δίνει στους ανθρώπους δια της υπεραγίας Θεοτόκου. Δεν πρέπει να το ξεχνάμε αυτό. Ας χαρούμε λοιπόν μαζί της, έτσι ώστε να απολαμβάνουμε κι εμείς τα δώρα που λαμβάνει από την Αγία Τριάδα και να αξιωθούμε μαζί της της αναστάσιμης ζωής και της Βασιλείας του Θεού. Της αυτής Αγίας Πρεσβείας Χριστέ ο Θεός, ελέησον και σώσον ημάς. Αμήν.